κάθε άντρας έχει μια ομαδική στο Messenger που είναι μέσα τουλάχιστον 3 φίλοι του και έχει το πιο χαζό και ηλίθιο όνομα. Το δικό μας, ας πούμε, είναι το Nip Slip. Και αυτό νομίζω ισχύει γενικά και γυναίκες, έτσι. Όχι μόνο άντρες. Καλά, ναι. Γενικά οι παρέες. Ναι, οι παρέες. Οπότε τώρα εγώ θα προτείνω να κάνουμε κάτι όπως κάναμε την προηγούμενη φορά. Παίρνω τηλέφωνο, να πάρουμε άκυρους και να τους ρωτάμε τι όνομα έχει η ομαδική τους η περίεργη. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ελένη, μου θέλουμε να μας πεις το πιο περίεργο όνομα ομαδικής που έχει στο Messenger. Χριστέ μου. Για πες. Σαν μπουτάνες. Να σας πω και την ιστορία πίσω. Ωραία, λοιπόν. Νοσοκομείο. Ειδικότητα. Πάμε κλασικές φοιτητριούλες σε έναν περιστατικό 4 μαζί παρέα. Γεια σας κυρία Τάδε, τι κάνετε? Πώς νιώθετε σήμερα? Γυρνάει η κυρία Τάδε 80 χρονών σαν μπουτάνα. Ακραίο. Η γυαλιά έβγαλε τα εσώψυχά της. Μαλάκα, 80 χρονών. Μπράβο. Τέλειο. Μπράβο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Bye. Γράψτε μας και εσείς στα comment το πιο περίεργο όνομα που έχετε σε ομαδική, έτσι, για να τα έχουμε από κάτω. Θα σου πω κάτι που μου συνέβη στο μετρό. Για μπες. Την προηγούμενη εβδομάδα, γιατί πλέον και εμείς, φίλε, μπορούμε πλέον να λέμε ιστορίες από το μετρό. Μπορούμε πλέον να λέμε ιστορίες από το μετρό. Θα σου πω κάτι που μου συνέβη την προηγούμενη εβδομάδα. Ήμουνα στο μετρό και έπαιρνε το καφεδάκι μου. Το θερμόζερτο. Καφεδάκι, ναι. το time. Και έφυγε το καφεδάκι μου και έρχεται ένας άκυρος τυπάς, ο οποίος δεν το ήταν ντυμένος, λες, και ήταν καουμπόι, με καπέλο τύπου καουμπόι, δερμάτινο, Ναι. εντάξει, και μπότες, ξέρω, με κοιτάει και μου λέει, να ξέρεις, μου λέει, ο καφές απαγορεύεται εδώ. Undercover τη μετρό, μαλάκας. Οκ. Ναι, μου λέει, θα σε δουν από τα κεντρικά τις κάμερες και θα έρθουν να σε πιάσουν. Οκ, λέω. Και συνεχίζω να ενόχλησες να πήραν το λαβεράκι μου, εννοείται. Ωραίος. Και λέω, φίλε, τι έγινε, δηλαδή, πέρα από τους υπόλοιπους συνωμοσιολόγους που είχαμε, τώρα έχουμε και συνωμοσιολόγους του μετρό. Μα Καινούργια κατηγορία, είναι κάποια καινούργια κατηγορία αυτή. Δεν είχα ξανατσιαντήσει τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, όντως, αρχικά δεν νομίζω να απαγορεύεται. δεν νομίζω. Και το φαΐ, έχω δει άπειρο κόσμο, ειδικά στο μετρό της Αθήνας, και να τρώει και να πίνει, ξέρω, καφέ. Το μετρό το δικό μας είναι το καινούριο, ρε. Στο καινούριο το αμάξι δεν τρως, ρε. Στο καινούριο το αμάξι. Αλλά δεν ότι δεν τρως επειδή απαγορεύεται. Δεν με. Γιατί είναι κοινωνία ότι θα σε δει από τα κεντρικά, ο άλλος και θα σου βάλει πρόστιμο. Ρε φίλε, άμα αυτός πονάει το μετρό Θεσσαλονίκης, λέει 40 χρόνια το περιμέναμε. Θα έρθει ο Κύπριος τώρα να πίνει καφέ, ο αλλοδαπός. Ήρθαν οι αλλοδαποί να τρώνε μέσα στα μετρό. Έτσι. Πίνουν καφέ. Έτσι ακριβώς, φίλε. Πήρε το νόμο στα χέρια του. Μιλάμε. Είναι καινούρια New Fear Unlocked. New Fear Unlocked. Και φεύγει για κατηγορία συγκασμένων, μάρακα. Εντάξει. Είναι πολλοί κόσμος που μάλλον είναι κάποιο ψυχιατρικό πρόβλημα. Πολλοί κόσμος που μιλάει μόνος του, φαντάζεται πράγματα. Το παράδειγμα, προχθές που ψήναμε, ας πούμε, που βγήκε η άλλη απ' έξω και μας λέει να πάρετε κάποιον καλό ψυχίατρο. Να σας προτείνω κάποιον καλό ψυχίατρο. Και μετά που έλεγε, θα σας φέρω τον βασανιστή της Χούντας. Χαλάκα. Εμείς απλά ψήναμε, ρε φίλε, ας πούμε, και δεν φωνάζαμε καν όπως ήμασταν πιο μικροί, πρώτο έτος που κάναμε φασαρία και τα λοιπά. Ναι, ψήναμε και μιλούσαμε. Δηλαδή, συγγνώμη κιόλας. Ότι να σας φέρω τον βασανιστή της Χούντας. Και κάτι άλλο μας είπε. Και εμένα με βασάνιζαν, κάτι έτσι είπε. Ναι, και θα δείτε τι θα πάθετε και θα σας κάνουν χειρότερα από μένα και τέτοια. Και έκανε κάποια φάση ότι μιλούσε στο τηλέφωνο μαζί τους και καλά, ότι έρχονται. Σίγουρα δεν μιλούσε.
Σίγουρα δεν μιλούσε. Ήταν για εκφοβισμό. Είναι για εκφοβισμό, ξεκάθαρα. Πήγαμε όμως όντως, την κλείσαμε τη μουσική. Ναι, για να ακούμε κυρίως τι λέει. Ναι, ισχύει. Αλλά ναι, δηλαδή υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Ας πούμε είναι ξέρω εγώ οι flat earthers. Εννοείται. Μόνο flat earth. Μόνο flat earth. Ο άλλος πήγε να αποδείξει ότι η γη δεν είναι επίπεδη και ανακάλυψε ότι είναι στρογγυλή, ρε μαλάκα. Δεν ξέρω αν έχεις δει εκείνο το βιντεάκι. Που έκανε ένα πείραμα για να αποδείξει ότι είναι επίπεδη και εν τέλει. Τώρα δεν έδειξε τίποτα. Ναι, απέδειξε ότι είναι καμπυλωτή. Τι μαλάκας. Δεν πιστεύω τι είναι. Είναι σαν να τρώσει ένα φαΐ. Είναι σαν να λες, ξέρω αυτό το φαΐ. Αυτό δεν καίει καθόλου, δεν είναι καυτερό. Και πας κάνεις ένα έτσι. Και μετά ξέρω δεν μπορείς να μιλήσεις για 10 λεπτά. Πω. Είναι χώρες που αυτό είναι το πρωινό τους όμως, ξέρω εγώ. Καυτερά. Ακραία. Και πας εκεί, ας πούμε, σε ένα μεξικάνικο και ρωτάς, πόσο καυτερό είναι αυτό, τίποτα. Και τον τρως μαλάκα και καίει ο κόλος σου. Την επόμενη μέρα πας στο τουαλέτα και βρίζεις την ώρα και τη στιγμή. Είδες έτσι μου. Κάνε τον μαλάκα. Πας κατά δεν το σκέφτεσαι εμάς. Είναι πιο επώδυνη η αλήθεια η έξοδος από την είσοδο. Ένα φτεράς. Σωστός. Οπότε, φίλε, εδώ μου δίνεις για μία πάσα για μια ωραία κυπριακή έκφραση που έχουμε. Θα την πω απευθείας στα ελληνικά. Λέει, το κοράκι πριν φάει κάτι, το μετράει δίπλα από τον κόλο του. Δηλαδή, όταν κάνεις κάτι στη ζωή, πρέπει να ξέρεις ότι υπάρχουν και οι συνέπειες. Και ότι πρέπει να το υποστείς μέχρι τέλους. Από το να το φας μέχρι να το χωνέψεις και να το αφοδεύσεις. Γι' αυτό την επόμενη φορά που θα επιλέξετε να πάρετε καυτερά, να σκεφτείτε ότι την επόμενη μέρα μπορεί να κλάψετε λίγο. Οι συνθήκες θα είναι δύσκολες. Είναι ρίσκο. Είναι ρίσκο. Έτσι πάει. Θα σημειώσει κάποιες σκέψεις πιο παλιά. Ναι. Τις οποίες είχα ονομάσει σκέψεις τουαλέτας. Τώρα αυτές οι σκέψεις, μία από αυτές ας πούμε, είναι το πώς ακριβώς επιλέγουμε τις παραλίες γυμνιστών. Πώς τις επιλέγουμε να πάμε. Δεν διαλέγει κάποιος ότι αυτή η παραλία θα είναι γυμνιστών. Ποιος το καθορίζει. Μάλλον μπήκε κάποιος πρώτη φορά, την έβγαλε απ' έξω, τον είδαν άλλοι, την έβγαλαν και αυτοί απ' έξω και καθιερώθηκε. Είναι όντως. Πώς καθιερώνεται μια παραλία γυμνιστών, ας πούμε. Εγώ φαντάζομαι, ας πούμε, ότι μπορεί να γίνεται κάποια προκήρυξη, ας πούμε. Ναι, βγαίνει, ας πούμε, και πάνε οι γυμνιστές και οι μη γυμνιστές και παρουσιάζουν τα επιχειρήματά τους, ας πούμε. Είναι δηλαδή από debate. Από debate. Είναι ακριβώς, ας πούμε. Και λένε, ξέρω εγώ, όχι, αυτή θα την πάρουμε εμείς, ρε παιδί μου. Μα πήρατε την τελευταία εσείς. Θέλουμε για αυτήν, ρε, γιατί είναι δίπλα από την άλλη που είναι καλή. Συνήθως είναι μια παραλία που πάνε όλοι. Και άμα περπατήσεις μέχρι τέλους, είναι η παραλία γυμνιστό. Δηλαδή είναι κάπου που και οι γυμνιστές θέλουν να νιώθουν πιο άνετα, ρε παιδί μου. Μην είναι σε όλο τον κόσμο τον απλό που δεν κατανοεί τον γυμνισμό και τους κοιτάει περίεργα. Οπότε κάπως έτσι το επιλέγουν. Κάπου κάπου απόμερα, ας πούμε. Η κυπριακή φράση της ημέρας. Και λέει, όταν θέλει ο βοσκός, βάζει ακόμα και τα αρχίδια του τράβου γάλα. Και τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Λέγεται για όσους είναι πολύ συγκούνιδες, όχι επομένως για θεσμούς, σημειώνει εδώ ο κύριος Γιώργος, και προσπαθούν να έχουν κέρδος από το κάθε τι, απομυζώντας τους άλλους. Πολύ σοφή εντάξει. Πολύ σοφή φράση. Θα βγάλει ακόμα και τα αρχίδια του τράγου γάλα, ρε φίλε. Δηλαδή από παντού θα βρει με τρόπο να βγάλει λεφτά και να εκμεταλλευτεί τον άλλον, ξέρω εγώ. Είναι αυτός ο συγκάλυκος που είπαμε. Δεν πετιέται τίποτα. Τίποτα. Βάζει κάτι κοντομπουκιές που τρως, φίλε, μου θύμιζε αυτό εμένα. Τρως κάτι κοντομπουκιές που είναι αλεσμένο ό,τι άχρηστο κόκκαλο μίνι του κοτόπουλο, το αλέθουν και το κάνουν κοντομπουκιές μετά. Και χαίρεσαι ότι τρως κοντομπουκιές. Ό,τι χειρότερο, γίγου. Αηδία. Ή κάτι hot dog, αν έχετε δει πώς φτιάχνουν τα hot dog. Ό,τι ξεμένει άχρηστο από τα κρέατα, τα κάνει, τα αλέθουν και το κάνουν hot dog, ρε μάνα. Αλλά είναι νόστιμο. Είναι όντως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Αυτός ήταν ο Γάρος. Αυτός ήταν ο Ανδρέας. Αυτό ήταν ο Βασίλης. Σε ευχαριστούμε πολύ. Bye.